και του παιδιού. Κυρία Παπακοστοπούλου. Αυτό είναι μια σοβαρή καταγγελία που αν έχετε πιστήρια και μαρτυρίες. Είστε δημοσιογράφοι. Γιατί δεν κάνετε λιγάκι ένα ρεπορτάζ? Λοιπόν, γιατί το κράτος ακριβώς δεν ενδιαφέρεται καθόλου να ενημερώσει τις νεαρές γυναίκες, γιατί το κράτος δεν ενδιαφέρεται καθόλου να δώσει δεύτερη και τρίτη και πέμπτη και δέκατη επιλογή σε μια γυναίκα παρά την οδηγεί στο χειρουργικό κρεβάτι. Και βέβαια να σας πω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα, κυρία Παπακοστοπούλου, κύριε Στραβελάκη, για τον πολίτη, γιατί εγώ πρώτα έτσι το βλέπω, κάθε πρόβλημα, είμαι μάλλον πρώτα μητέρα, πολίτης και μετά πολιτικός, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το δημογραφικό. Το βασικό χαρακτηριστικό σε ένα δημοσιογράφο είναι ο σεβασμός σε έναν πολίτη, αν ο σκοπός είναι να φέρνετε έναν πολίτη πολιτικό, μητέρα πολίτη πολιτικό, να βγαίνει να διαστρεβλώνεται τα λόγια, ώστε μετά να παίζει για μήνες αυτή η συνέντευξη και να ξεχνιέται ο κόσμος από τα βασικά προβλήματα που ταλανίζουν